Βρε καλώς το να, γιατί ήρθες πάλι? Τι έγινε πάλι, για πες. Τι έγινε Θα τώρα? ανοίξω εκεί, λάστιχο. Φαίνεται. Και, θα το φτιάξουμε? Είσαι έτοιμος? Καλά, όταν χαλάει κάτι στο αμάξι σου, γιατί έρχεσαι εδώ? Εδώ είναι τα εργαλεία όλα. Γιατί βιάζεσαι, θα το κάνουμε. Καταρχήν αυτό θέλει φούσκωμα τώρα. Θεέ μου. Το φούσκωσες, πρέπει να φουσκώσει το αμάξι σου. Το φουσκώσω. Ναι, να το φουσκώσει καλά. Λίγο την τρύπα. Φέρε το τσουτσουκί. Φτιάχνεις και λάστιχα? Το ίδιο, το φτιάχνω κορεάτικο. Δεν το κάνουν έτσι, έλα να σου. Έλα, φέρ το. Κράτα το. Έλα, δεν είναι νήμα. Πρέπει να το περάσεις έτσι όλο. Έλα, το πέρασε, το πέρασε, πάλι καλά. Εδώ τι έχουμε, ολόκληρη